Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ με το... Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ πέρα με... Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ πέρα με τον κύριο επιστήμονα κύριο Σύριο. Κύριε Σύριο. Είδατε πάλι τάγλα. Κύριε Σάικο, είναι δύσκολο νομίζετε, εύκολο να καπνίσετε κουνούπια και μυγιές. Δεν ξέρω κύριε Σύριο, για εξηγήστε μου. Να σας πω, είναι ένα φαινόμενο συγκεκριμένο, όπως τα σκατάρια που μπαίνουν στους κόλλους τα τελευταία χρόνια. Και μπορώ να σας πω ότι όταν καπνίσεις μύχα, παίρνεις και τις δυνάμεις της μύχας. Δηλαδή μπορούμε να πετάμε και έτσι. Ναι, μπορούμε να πετάμε. Ναι, μπορούμε να πετάμε. Όλα ρε μαλάκα. Λίτσα. Είμαι Λίτσα. Λίτσα. Είναι μια πεταλίτσα. Άστο, κλείστο.